στο Λάβριο στο test ride της Extreme Boat. Σήμερα, μία μέρα που πνέουν άνεμοι 5 έως και 6 ποθών, η Extreme Boat αποφάσισε να δείξει στο κοινό το νέο της μοντέλο Αμερικάνα. Την Κυριακή 17 Ιανουαρίου του 2010, στο λιμάνι του Λαβρίου μαζεύτηκε αρκετός κόσμος με αφορμή την επίσημη ανοιχτή δοκιμή που οργάνωσε η Extreme Boats. Σκοπός της εκδήλωσης, να δει το κοινό από κοντά την πλεύση της Αμερικάνα, ειδικά τώρα που ο καιρός είναι ιδιαίτερα άσχημος. Με τον πολύ έντονο κλιματισμό και με τις ρηπές του ανέμου κάποιες στιγμές να είναι πάρα πολύ ισχυρές, είναι μια τέλεια μέρα και μια τέλεια ευκαιρία για να δείξει στο κοινό της η Extreme την Αμερικά.
Μετά από λίγη ώρα, και ενώ έπνεαν άνεμη εντάσσεω 7 μποφόρ, μια ένδειξη της μηχανής για χαμηλή πίεση λαδιού ήταν αρκετή για να αποφασιστεί η διακοπή της δοκιμής, για την ασφάλεια τόσο του κινητήρα όσο και των επιβαίνοντων. Η απογοήτευση όλων ήταν έκδηλη, μιας και ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία και όλα έδειχναν ιδανικά. Αλλά η ασφάλεια προέχει. Παρόλη την ατυχία, οι παρευρισκόμενοι είχαν τη δυνατότητα να δουν άνετα πλέον τον εσωτερικό χώρο του σκάφους και να συνομιλήσουν με τους κατασκευαστές για τις δυνατότητές του.